going to go back in the oven. I went to the original geezer, didn't put anchovies in it. I prefer anchovies. Get yourself some nice good anchovies. If you don't like anchovies, don't put them in. But, you know, by the time I finish it, you won't taste it. It's just going to give us, you know, a beautiful salty seasoning. I've used pasta more, but you could do it in a little area of process if you want to. 2 or 3, you know, to sort of 6 people. Okay, spinner. Άνοιξε το φως. Πιστεύεις ότι πραγματικά θα μας σκεφτούν φαντάσματα? Φυσικά εγώ δεν πιστεύω στα φαντάσματα. Ναι, αλλά εμένα μου φάνηκε λογικό. Έτσι όπως το θέσανε. Λες. Δεν ξέρω εσύ. Έλα μαλακής μετά άδικη, δεν χρειαστήκαμε. Λοιπόν, πάμε να κοιμηθούμε. Πάμε. Ποιος είναι τώρα? Λέει 2,5 ώρα. Ποιος είναι? Γύρισε την γονή σου. Πάνε να ανοίξεις εσύ. Όχι, οι γονείς μου δεν μπορούν να γύρισαν. Ναι, πάω να ανοίξω. Ποιος είσαι? Τι έγινε? Είχα έρθει με κάτι φίλους εδώ πέρα. Κάναμε δρομή. Και έφυγαν και εγώ έμεινα εδώ και χάθηκα και δεν ξέρω τώρα πώς. Εγώ είμαι η Άνδρια βασικά. Γιώργος. Ναι. Μπορώ να μείνω. Κοίτα, μπορώ. Ξέρεις τον αριθμό των φίλων σου για να... Δεν έχουν τηλέφωνο, μου είπες ένα μέρος πάρα πολύ μακρινό. Πού? Εκεί δεν έχει τηλέφωνα. Δεν έχει. Τι είναι, φωτοπία? Από εμάς τι θέλεις? Μπορώ να μείνω εδώ, δεν υπάρχει κάποιος στην περιοχή. Σε μια βραδιά. Άντε, πάει στο διάλογο, σε βάλουμε στον καναπέ. Έλα, πάμε. Έλα να σου δείξω που θα κοιμηθείς. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι, αρχικά. Εδώ. Έλα, αυτό μπορούμε να σου προσφέρουμε. Καλό είναι. Θέλεις κάτι παραπάνω? Όχι, εντάξει, μια κουβερτούλα, άμα γίνεται. Να μικρή, εκείνη εκεί την μπλε, εκείνη την αριστερά που είναι άσπρη με μπλε. Αυτή. Ναι, δεν είναι την καβή. Ναι. Η γιαγιά μου έχει μια έτσι. Και τώρα, κοιμηθείτε εσείς, ας πέσουμε. Ένα νεράκι. Ένα νεράκι, λίγο γαλατάκι, σκαραμπισκοτάκι. Πέστε για ύπνο. Κοίτα, να σου πω, σε βάλαμε έτσι εύκολα, σε πετάμε. Λίγο συλλογέτερα να πάω, για λίγο. Εκείνη τώρα. Δεν φαίνεται να σου κάνει. Τίποτα. Σήκωσε και το καπάκι. Ναι. Δεν τον πάω καθόλου. Δεν θέλουμε να το βάλουμε μέσα. Τι να κάνουμε, να το αφήσουμε. Να πάει όπου θέλει να πάει. Δεν ξέρω, τι θέλει. Δεν τον πάω σου λέω, δεν θέλω να κοιμηθεί εδώ πέρα. Είδαμε και λέει, είμαστε επηρεασμένες, δεν γίνεται. Κοίτα, δεν μπορούμε να το δεν το βάλαμε. Εντάξει, μια νύχτα είναι αυτό. Σε αυτό δεν μας είναι αυτό, αυτό μπορεί να κάνει κάτι. Τι ώρα έχει πάει? 3. Έτσι, ξυπνήσουμε να λάβεις εγώ το χρησιμοποιεί. Δεν έχω καλό προαίσθημα. Εντάξει, άντε πάμε για ύπνο. Κοιμηθείτε εσείς. Και εσύ. Θα είμαι ξύπνιος για να σας πω. Καλά, εντάξει. Αυτά δεν μπορώ να τα πετάω. Όχι, εντάξει. Ωραία είναι, εντάξει. Δεν κοιμάσαι έξω λόγω από φτιάχτα. Συγγνώμη, καταχράζομαι την ευγένεια. Πες. Μια πιο μέγα.
να ανοίξω, εντάξει. Τώρα τι θέλει να πλακωθούμε, όχι. Κάσε. Η κουζίνα που είναι. Δεν το έχει κανένα. Λοιπόν. Ήρθες σε πετάξω έξω. Για εσάς το πρωί μου να πάρω και ένα μαχαίρι που Δεν θέλουμε τίποτα αγόρι μου, απλά πέσα για ύπνο. Εντάξει, το πρωί θα έχεις εξαφανιστεί. άμα δεν θα έχεις χρόνο για τέτοια. Να σας κάνω ένα πρωινό και μετά να φύγω, γιατί εγώ ξυπνάω νωρίς, πολύ νωρίς. Λέω εσείς θα κοιμάστε πιο νωρίς. Θα κοιμάστε. Ξυπνάω πιο νωρίς. Δεν πειράζει. Σίγουρα. Τα μαχαίρια που είναι. Γιατί θα πεις το μαχαίρι. Έχω κανένα μήνυμα. Στο πρώτο σιρτάρι αριστερά. Κοιτά. Βοηθάει αυτά για να σπάξουμε ανθρώπους. Να ξέρεις. Δικό σου είναι το σπίτι. Μαζί το. Έλα πια, δεν θέλω να Λαμμένο είναι. Πού είσαι. Το πράγμα δεν είναι στη θέση του. Θέλω ένα καφέ να ανοίξει το μάτι. Τι γίνεται. Δεν πρέπει να κάνεις, είναι σαν κρέμεις στο σπίτι. Και δεν σου κάνει τίποτα εντύπωση. Πού είναι ο άλλος δε. Στην τουαλέτα. Σε καλωρία δεν έχει πιάσει. Πού είσαι. Όχι, δεν το πάω. Θες να πάμε στην τουαλέτα. Πώς κουνήθηκε. Πλάκα τι γίνεται. Δεν είναι στην τουαλέτα. Θυμάσαι την ταινία που είδαμε χθες. Όχι. Δεν παίζει. Πού ξέρουμε όμως ότι το λέγαμε Γιώργο. Και ποια είναι αυτοί οι πόλοι που δεν έχουν κινητά. Τι έγινε. Είσαι εδώ. Εδώ πέρα λέει ότι ο Γιώργος Παπακοσταντίνου βρέθηκε νεκρός στις 2 και 4 έξω από το σπίτι σου. Λέει εδώ πέρα. Στην Ελλάδα ξανά Παναγιάς. Δίπλα δεν είναι αυτό. Έλα εδώ. Έχει πάει με μία παρέα πολλών παιδιών, χάθηκε και βρέθηκε μικρός 2 και 4. Κοίτα, δεν γίνεται να βρέθηκε νεκρός τότε. Το 2,5 ήταν εδώ. Δεν έχει με το ρολόι. Αυτό είναι πριν μια εβδομάδα. Και είναι 20 Φεβρουαρίου. Γιατί τι θες να μου πεις. Τι. Αποκλείεται, ρε 3 η ώρα δεν έχουμε στον καραπή. Μήπως θα γράψει εφημερίδα. Μήπως είπε άλλον, γιατί και αυτό δεν θα το πει. Αλλά η ιστορία είναι ακριβώς ίδια. Κοίτα, άμα το διάβασα αυτό, θα κάνει πλάκα. Είμαι εδώ. Τι είναι αυτό.
γίνεται? Τι είναι? Δεν θέλεις το. Τι σημαίνει? Στεναχωριέσαι. Θέλει ψυχραιμία. Δεν χρειάζεται ένα σημείωμα. Ποιο είναι το μαχαίρι? Πού το πήγες? Λέω να μην κοιμηθούμε απόψε.